Η εκδήλωση είχε ως στόχο την προβολή παραδοσιακών τυριών από την Ελλάδα, την Ιταλία, την Τινησία, τον Λίβανο αλλά και την Αίγυπτο. Η εκδήλωση έγινε σήμερα το πρωί έξω από την Περιφερειακή Ενότητα Κέρκυρας, όπου μικροί και μεγάλοι είχαν τη δυνατότητα να δοκιμάσουν αυτά τα πολύ ωραία τυριά. Μια οικογενειακή επιχείρηση, όπως έχουμε ξαναπεί, και πάει από γενιά σε γενιά. Από τον παππού μου έχω μάθει πράγματα, από τον μπαμπά, και συνέχεια τώρα τα κάνω εγώ πραγματικότητα εγώ. Τι τυριά μπορούμε να βρούμε σήμερα εδώ? Εκτός από των άλλων χωρών είναι τα δικά μας τα θεσσαλικά, είναι το γιδοτήρι, είναι η φέτα, το κασέρι, όλα αυτά που μιλάμε είναι pop. Φέτα, κασέρι, το μανούρι, νιβατό πολύ καλό, και το ελαφρύ και ημίσκληρο. If you don't taste it, you will miss the best bite in your life. So you should try it. Η αλήθεια μας είναι στο λευκό τυρί να μην βάζουμε πολύ αλάτι. Siciliano ed è un formaggio a pasta filata. Noi produciamo formaggi biologici. We are from Egypt. This is Mohammed Marin, and we are presenting here cheeses from Alexandria area, which is in the north of Egypt, Alexandria and Beira region. Το Επιμελητήριο Κέρκυρας, σε συνεργασία με την Κεντρική Ένωση Επιμελητηρίων, διοργάνωσε αυτή την εκδήλωση στο νησί μας, προκειμένου να αναδειχθούν τα ελληνικά τυριά, καθώς και τυριά από άλλες χώρες για εισαγωγές και εξαγωγές. Είναι ένα πάρα πολύ σημαντικό πρόγραμμα, το οποίο έχει μεγάλη επιτυχία. Έχει πάει σε 3 πόλεις, Αθήνα, Λάρισα, Κέρκυρα, και συμμετέχουν 20 τυροκόμοι από όλες αυτές τις χώρες. Και έχουμε την χαρά και την αισιοδοξία ότι από εδώ και πέρα τα ελληνικά τυριά θα εξαπλωθούν ακόμα περισσότερο σε χώρες και χώρες του εξωτερικού. Αυτές οι εκδηλώσεις τονώνουν την επιχειρηματικότητα, καθώς και τη γευσηγνωσία και τα τοπικά προϊόντα. Ανεξάρτητα εάν δεν έχουμε από το νησί μας τυριά, έχουμε όμως από όλη την Ελλάδα και ειδικά από τη Θεσσαλία, όπου είναι και η γαλακτοπαραγωγός περιοχή, αλλά εμείς αναδεικνύουμε το τουριστικό προϊόν. Η εκδήλωση, καθώς βλέπετε, έχει μεγάλη επιτυχία και ελπίζουμε να φέρουμε και άλλα προγράμματα για την ως εξωστρέφεια του Επιμελητηρίου στη Κέρκυρα. Ένα πρόγραμμα εδαφικής συνεργασίας της Μεσογείου που επιδοτείται από την Ευρωπαϊκή Ένωση, και μία από τις δραστηριότητες είναι να κάνουμε ένα καραβάνι, ας πούμε γευστικό καραβάνι. Γυρίζουμε σε όλη την Ελλάδα, πήγαμε στη Λάρισα που από εκεί είναι η πιλωτική περιοχή, έρχομαστε στην Κέρκυρα και μεθαύριο θα είμαστε στην Αθήνα, στην πλατεία Κλαθμόνος. Ο σκοπός μας είναι να προωθήσουμε τα μεσογειακά τυριά. Κυρίως είναι 4 πιλωτικές περιοχές, από την Τινησία, το Λίβανο, την Αίγυπτο, τη Σικελία και την Ελλάδα ή την Θεσσαλία.